Καταλαβαίνεις τι έχουμε στα χέρια μας? Αυτή είναι η απόλυτη κομπίνα. Μπορούμε να τα οικονομήσουμε πάρα πολύ χοντρά. Και αν συνέλθει κάτι και το ανακαλύψει? Θα πάρουμε το παραδάκι και φύγαμε. Και πώς θα ζήσουμε, σαν κυνηγημένοι? Με τα λεφτά που θα έχουμε πάρει θα βουλώσουμε πολλά στόματα. Άλλωστε, όταν καταλάβουν ότι λείπουν τα λεφτά, εμείς θα είμαστε σε εξωτικά μέρη και θα πίνουμε μοχίτο. Εκτός κι αν προλάβει η Ξένια να τσιμπήσει το ρευστό, οπότε αλλάζει το σενάριο. Εκείνη αγνοείται και εσύ πίνεις το μοχίτο σου στη φυλακή. Δεν θα τολμήσει να κάνει κάτι τέτοιο. Την έχω στριμώξει για τα καλά. Έπρεπε να την έβλεπες πως έκανε όταν την ξεσκέπασα. Σαν βρεγμένη γάτα ήταν. Κουράστηκα με όλα αυτά, Στάθη. Βαρέθηκα. Μα καλά, εσένα μόνο τα λεφτά σε νοιάζουν. Ναι. Γιατί μόνο με αυτά μπορώ να προσφέρω στο κορίτσι μου τη ζωή που του αξίζει. Πραγματικά ενδιαφέρεσαι. Αμφιβάλλεις? Δεν αντέχω άλλο αυτή την κατάσταση. Έτσι μου έρχεται να τα παρατήσω όλα και να φύγω. Τι σε πιάσε, ρε μωρό μου? Μια χαρά δεν ήμασταν μέχρι τώρα. Εσύ μπορεί. Εγώ όμως έχω αρχίσει και φορτώνω. Έλα εδώ. Κάνε λίγη υπομονή. Όλα θα φτιάξουν, θα δεις. Πώς? Από μόνα τους? Για να αλλάξουν τα πράγματα, Στάθη, πρέπει να το θέλεις. Και εγώ δεν σε βλέπω να είσαι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Τον τελευταίο καιρό σε παραμέλησα λίγο. Δεν το ήθελα. Ξέρεις πόσο σημαντική είσαι για μένα? Στα λόγια δεν σε πιάνει κανείς. Στα έργα να δεις. Σήμερα κιόλας θα μιλήσω στη μητέρα μου. Θα της πω να έρθεις να μείνεις μαζί μας. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Πάντως βιάσου. Περπατάω σε τεντωμένο σκηνή. Και αν πέσω, θα σε πάρω μαζί μου.